If I Must Die by Rafat Al-Aril. If I must die, you must live to tell my story, to sell my things, to buy a piece of cloth and some strings. Make it white with a long tail, so that the child somewhere in Gaza, while looking heaven in the eye, awaiting his dad, who left in a blaze and did no one farewell, not even to his flesh, not even to himself, sees the kite, your kite you made, flying up above, and thinks for a moment an angel is there, bringing back love. If I must die, let it bring hope. Let it be a tale. Αν πρέπει να πεθάνω. Αν πρέπει να πεθάνω, πρέπει να ζήσεις. Να πεις την ιστορία μου. Να πουλήσεις τα πράγματά μου. Να αγοράσεις ένα κομμάτι ύφασμα και σπάγκο, κάντο λευκό με μακριά ουρά, έτσι ώστε ένα παιδί κάπου στη Γάζα, κοιτώντας τον παράδεισο στα μάτια, περιμένοντας τον μπαμπά του που έφυγε σε μια έκρηξη φωτιάς και δεν αποχαιρέτησε κανέναν, ούτε τη σάρκα του, ούτε ακόμα τον εαυτό του, να βλέπει το χαρταετό. Το χαρταετό που εσύ έφτιαξες, να πετάει ψηλά και να σκέφτεται για μια στιγμή. Ένας άγγελος είναι εδώ, φέρνοντας αγάπη. Αν πρέπει να πεθάνω, ας φέρει αγάπη. Ας γίνει μια ιστορία.